Λοιπόν, πάμε να αλλάξουμε τελείως θέμα. Καλώς μας ήρθατε. Θα ξεκινήσω από τις κυρίες της παρέας. Αγάθη Σκουτάρη εδώ κοντά μας. Καλώς, συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Εδώ η Χριστίνα μας, η Χριστίνα Νικολαίδου εδώ στην παρέα μας. Και βεβαίως ο δόκτωρ Αλέξης Βραχήμης, ο οποίος είναι στην παρέα μας εδώ κοντά μας, πυρηνικός ιατρός του Γερμανικού Ογκολογικού Κέντρου και μέλος της επιστημονικής ομάδας του ΠΑΣΙΚΑΦ. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Και 25 του Μάη είναι η Παγκόσμια ημέρα για τον θηροειδή, έτσι και θέλουμε να μιλήσουμε, να μας μιλήσετε κι εσείς από τη δική σας εμπειρία και φυσικά εσείς σαν γιατρός, να το πιάσουμε από την αρχή. Από πού θέλετε να ξεκινήσουμε? Ξεκινήσουμε από την αρχή. Ωραία. Ουσιαστικά η 25η Μαΐου είναι μια ευκαιρία για να ενημερωθεί ο κόσμος σε ό,τι αφορά το θηροειδή και τις παθήσεις του. Ο ΠΑΣΙΚΑΦ, όπως πάντα, όπως και σε πολλά άλλα γεγονότα, κάνει ενεργές προσπάθειες για την ενημέρωση του κοινού. Είναι μια ημέρα η οποία μπήκε στα ημερολόγια το 2007-2008 και ο σκοπός της ουσιαστικά είναι η ενημέρωση και η ευαισθητοποίηση του κοινού για το θηροειδή, γιατί παρόλο που ένας μικρός αδένας μπορεί να δημιουργήσει διάφορα προβλήματα. Ναι. Ποια είναι η συχνότητα που έχουμε στην Κύπρο με βάση τις έρευνες και τα... Κοιτάξτε, αν θα μιλήσουμε σε ό,τι αφορά τον καρκίνο, καταρχάς ο θηροειδής έχει διάφορες παθήσεις. Μπορούμε να πάμε από τον υποθηροειδισμό στον υπερθηροειδισμό, στους όζους, στα αυτοάνοσα και να έρθουμε και στο καρκίνο του θηροειδούς. Το θέμα με τον καρκίνο του θηροειδούς στην Ευρώπη είναι έχουμε μια συχνότητα της τάξης του 12 με 14 περιστατικά ανά 100.000 κατοίκους. Στην Κύπρο έχουμε με διαφορά την πρωτιά στην Ευρώπη. Ναι, γιατί αυτό? Καλή γιατί ερώτηση. Είμαστε τόσο πρώτοι και σε αυτό? Καλή ερώτηση. Έχει να κάνει και με, μιλώ για τα στοιχεία του 22, έχει να κάνει και με την ένταξη του ΓΕΣΥ, την ένταξη των ενδονοσοκομιακών στο ΓΕΣΥ. Γίνονται περισσότερες εξετάσεις, ότι γίνονται περισσότερες εξετάσεις, γίνονται ίσως καθυστερημένα χειρουργία σε κάποιους ασθενείς οι οποίοι είχαν όζους, οπότε κάποια στιγμή καταλήγουν στο να χειρουργηθούν. Έχει να κάνει και με την υπερδιάγνωση. Βέβαια, αυτό με το ΓΕΣΥ θα μου επιτρέψετε, γιατρέ, να πω ότι ακριβώς και για αυτές τις καθυστερήσεις που υπάρχουν, υπάρχει και κόσμος που γενικά αργεί πάρα πολύ να πάρει και μια διάγνωση στα χέρια του. Ισχύει. Οπότε δεν θα διαφωνήσουμε. Είναι και τα δύο. Δεν θα διαφωνήσουμε σε αυτό. Αφού πήρα έτσι μια ωραιότατη πάσα, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο θέμα σε αυτό το κομμάτι, που έχει να κάνει φυσικά με όλες τις ειδικότητες των γιατρών. Που προσπαθεί κάποιος να βρει κάποιον, αλλά ναι, είναι ένα άλλο κομμάτι αυτό. Απλά για να μην αφήσουμε μια ανησυχία σε όσους μας ακούνε ότι ο καρκίνος του θηροειδούς στην Κύπρο είναι, μάλλον η Κύπρος έχει την πρωτιά σε ό,τι αφορά καρκίνο του θηροειδούς στην Ευρώπη. Οι θανάτοι που παρακολουθούμε από καρκίνο του θηροειδούς είναι πιο χαμηλοί στην Ευρώπη. Ναι. Έτσι, οπότε βρίσκουμε πολλά περιστατικά, αλλά πεθαίνουν πολύ λίγοι ασθενείς. Τα συμπτώματα ποια είναι, τι πρέπει να ανησυχήσει έναν ασθενή? Τα συμπτώματα, συνήθως ο καρκίνος του θηροειδούς δεν θα εμφανίσει συμπτώματα, δηλαδή ιδιαίτερα το τελευταίο διάστημα βλέπουμε πολλούς ασθενείς που δεν έχουν συμπτώματα. Πώς μπορεί κάποιος να... Πηγαίνουν σε έναν τυχαίο, σε ένα υπερηχογραφικό έλεγχο, είτε π.χ. στον καρδιολόγο που θα ελέγξει τις καροτίδες, είτε γιατί ήδη το επιθυμούν πλέον εντός του ΓΕΣΥ, ζητούν την εξέταση και πραγματοποιείται. Αν ευρίσκονται οι όζοι, γίνεται η παρακέντηση και μετά έχουμε τη διάγνωση. Αλλά ασθενείς οι οποίοι δεν είναι από αυτήν την οδό, θα μας προβληματίσει π.χ. ένας ασθενής ο οποίος μπορεί να έχει βράχνος φωνής, μπορεί να έχει κάτι ψηλαφιτών στο λαιμό, μπορεί να έχει μια διόγκωση στην περιοχή του θηροειδούς, μπορεί να έχει και τη καταποσία. Δηλαδή τα κύρια συμπτώματα που μπορεί να παρακολουθήσουμε είναι αυτά και όντως σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να αναζητήσουμε ενεργά τον έλεγχο. Ξέρουμε, ας πούμε, ότι για τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, εμείς οι γυναίκες πηγαίνουμε μία φορά το χρόνο, κάνουμε το τεστ και ούτω καθεξής. Ό,τι έχει να κάνει με τον καρκίνο στον θηροειδή αδένα, υπάρχει συχνότητα στην οποία πρέπει να υποβαλόμαστε σε εξετάσεις? Υπάρχει τέτοιο πρωτόκολλο? Δεν υπάρχει. Βασικά, έγιναν προσπάθειες να μπει ένα πρωτόκολλο π.χ. σε άλλες χώρες όπως π.χ. η Νότια Κορέα, το οποίο κατέληξε στο ότι είχαμε πάρα πολλές διαγνώσεις με καρκίνο του θηροειδούς, αλλά στο τέλος της ημέρας δεν επωφελείτουν κανένας από αυτόν. Οπότε αυτό που συστήνουμε να γίνεται είναι μια κλινική εξέταση του θηροειδούς, σε περίπτωση που δεν υπάρχουν κάποια συμπτώματα, δηλαδή ψηλάφιση, και να γίνεται ένας αιματολογικός έλεγχος
παρόλο που δεν σχετίζεται με τον καρκίνο του θηροειδούς, για τις υπόλοιπες παθήσεις του θηροειδούς, μια φορά π.χ. κάθε χρόνο, για να δούμε πού βρίσκονται οι ορμόνες. Πώς το εννοείται αυτό που έγινε σαν πειραματικό σε άλλη χώρα, ότι δεν βοήθησε κανέναν? Δεν βοήθησε στο τέλος, γιατί στην ιατρική αυτό που πρέπει να βλέπουμε είναι το πόσο καλά επιβιώνουν οι ασθενείς, δηλαδή το τι πραγματικά προσφέρουμε. Στα πλαίσια του screening του λεγόμενου, όπως π.χ. πολύ σωστά το είπες για τον τράχυλον ή για τον μαστόν που γίνεται αυτό το πράγμα, βλέπουμε ότι οι ασθενείς, ο πληθυσμός, όντως επωφελείται από αυτό. Γιατί σώζουμε ζωές κάνοντας το αυτό. Είναι εξετάσεις οι οποίες είναι χαμηλού κόστους και στο τέλος της ημέρας οδηγούν σε μια πρώιμη διάγνωση. Στο θηροειδή είναι αρκετά αμφιλεγόμενα τα πράγματα. Αν όντως η τόσο πρώιμη διάγνωση, δηλαδή σε έναν ασυμπτωματικό νόζον, όντως θα ωφελέσει τον ασθενή και θα το γλιτώσει π.χ. από το μοιραίο. Στην αντίθετη περίπτωση όμως, ένας θηροειδής ο οποίος είναι διογκωμένος, έχει λεφφαδένες, μιλούμε για λεφφαδενικές μεταστάσεις, προκαλεί δυσκαταποσία ή πρόβλημα με τη φωνή, τότε όντως εκεί πρέπει να ενεργήσουμε και να το προλάβουμε. Ναι, μάλιστα. Αγάπη μου, έρχομαι κοντά σου. Θέλουμε να μας μιλήσεις και εσύ και να μας πεις ό,τι νιώθεις, ό,τι θέλεις για τη δική σου προσωπική εμπειρία. Εγώ έχω διαγνωστεί με καρκίνο στο θηροειδή αδένα το 2016. Όμως η ιστορία μου είχε ξεκινήσει πολύ πιο νωρίς. Δηλαδή, ενώ ο γιατρός είχε εντοπίσει τους όζους, προχωρήσαμε, όπως είπε και ο γιατρός, κάθε χρόνο σε παραγέντηση στην περιοχή για να δούμε αν ήταν κακοήθεια ή όχι. Να σημειώσω εδώ ότι στη δική μου περίπτωση είχα πρόβλημα με την κατάποση. Δηλαδή, κάθε φορά που έτρωγα ή έπινα κάτι, το ένιωθα. Όμως τα αποτελέσματα όλα αυτά τα χρόνια, από το 2012 μέχρι το 2016, τα αποτελέσματα έβγαιναν αρνητικά. Κάπου εκεί αποφάσισα ότι θα έπρεπε να πάρω μια δεύτερη γνώμη. Οπότε με τη δεύτερη γνώμη ουσιαστικά επιβεβαιώθηκε ότι ήταν όντως καρκίνος στο θηροειδή. Είχε μεγαλώσει αρκετά το μη και επηρέασε τον πίσω μη, τόσο ώστε πρέπει να γίνει πιο εκτεταμένο χειρουργείο. Και από τότε ουσιαστικά είχαμε προχωρήσει στη συνέχεια με τη θεραπεία παίρνοντας ιόδιο και ακολούθως συνέχισα με τις επαναλήψεις κάθε χρόνο, όπως ορίζεται. Άρα ξεκίνησες και ένιωθες, η πρώτη διάγνωση ήταν ότι δεν υπάρχει κάτι ανησυχητικό. Μάλιστα. Αλλά εγώ ένιωθα ότι με ενοχλούσε. Ότι υπάρχει. Οπότε θεωρούσα σωστό ότι θα έπρεπε να το ψάξω περισσότερο. Ναι. Άργησα αλλά το έκανα. Οπότε αυτό είναι και ίσως κάτι το οποίο είναι καλό με το γεσίς, το οποίο σου δίνει πάντα την ευκαιρία να παίρνεις και δεύτερη γνώμη. Ναι. Χριστίνα μου, εσύ? Εγώ είμαι κλασική περίπτωση, δεν υπήρχαν ιδιαίτερα σημάδια. Απλά είχα για περίπου ένα χρόνο μια πάρα πολύ ελαφριά βραχνάδα την ώρα που μιλούσα, η οποία δεν ήταν καθόλου ανησυχητική γιατί δεν επηρεάζει την καθημερινότητα μου. Όμως τον Απρίλιο του 2022 που κόλλησα COVID, άρχισα να έχω ένα πάρα πολύ έντονο και ασυνήθιστο πόνο την ώρα της κατάποσης. Οπότε αποφάσισα ότι πρέπει να το ψάξω. Ξεκινήσα με οτορινολαρυγκολόγο, ο οποίος με την κάμερα μου είπε ότι η αριστερή φωνητική μου χορδή είναι παράλυτη. Οπότε προχωρήσα με MRI και μετά με ultrasound, που εφάνηκε ότι πέρα από τον καρκίνο του θηροειδή που είχα, εμένα προχώρησε, στραγγάλισε τον εύρο της αριστερής φωνητικής χορδής, εισχώρησε μέσα και μου την παράλυσε. Οπότε στην εγχείρηση έπρεπε να αφαιρεθεί και ο καρκίνος από το θηροειδή και η φωνητική χορδή. Οπότε έκαμε και λίγο πιο δύσκολη την ανάρρωση, την θεραπεία μετά. Έπρεπε να γίνουν λογοθεραπείες, να μάθω να μιλώ ξανά με μια φωνητική χορδή. Και γι' αυτό είναι και πολύ σημαντικό και αυτό είναι και ο σκοπός του ΠΑΣΙΚΑΒ, να ενημερώσουμε τον κόσμο ότι πρέπει να ελέγχει το λαιμό του, να δει αν έχει κάτι, έστω και ελαφριά βραχνάδα, να ελέγχεται για να αποφεύγει να προχωρήσει στα στάδια τα χειρότερα. Γενικά δεν πρέπει να αφήνουμε τίποτα. Αυτό είναι και νομίζω και το πιο δυνατό μήνυμα σε όλες τις περιπτώσεις. Δεν πρέπει να αγνοούμε κανένα σημάδι, αλλά και να μην υπάρχει σημάδι, επειδή όπως μας έχετε εξηγήσει, γιατρέ, μπορεί σε κάποιες περιπτώσεις να μην υπάρχει κανένα σημάδι. Το να φροντίζουμε εμείς από μόνοι μας να κλείσουμε ένα ραντεβού, να πάμε για μια εξέταση, να το δούμε. Υπάρχει όριο ηλικίας
που από εκεί και πάνω γίνονται λίγο πιο έντονα, λίγο πιο ανησυχητικά τα πράγματα, με την έννοια ότι πρέπει πιο συχνά να κάνουμε τις εξετάσεις μας και αναλύσεις? Όχι. Σίγουρα υπάρχει έναν όριο στο οποίο μια ηλικία στην οποία είναι πιο συχνή εμφάνιση. Η οποία είναι? Στις 45 με 65 είναι η ηλικία στην οποία εμφανίζεται πιο συχνά ο καρκίνος του θηροειδούς ή διαγνώστηκε πιο συχνά. Αλλά είναι ένας καρκίνος όλων των ηλικιών. Δηλαδή, ακόμα και σε παιδιά μπορούμε να διαγνώσουμε καρκίνο του θηροειδούς. Οπότε δεν υπάρχει κάποια αλλαγή στο πόσο συχνά πρέπει να ελέγχουμε το λαιμό μας. Υπάρχει κάτι το οποίο μέσα στην καθημερινότητά μας μπορεί να επηρεάσει περισσότερο από ότι κάποιες άλλες συνήθειες, ή δεν υπάρχει κάτι το οποίο έχει αναγνωριστεί σαν κάτι το οποίο θα επηρεάσει πάρα πολύ? Σε ό,τι αφορά τους παραγόντες κινδύνου για την εμφάνιση του καρκίνου του θηροειδούς, οι αναγνωρισμένοι επίσημα είναι λίγοι. Ο πιο δυνατός, ας το πούμε έτσι, προδιαθεσικός παράγοντας είναι ακτινοβολία στην περιοχή του λαιμού, π.χ. σε ασθενείς οι οποίοι είχαν ακτινοβολία για άλλες κακοήθειες, είτε λευχαιμία σε παιδική ηλικία και ούτω καθεξής. Το γυναικείο φύλο είναι ένας παράγοντας κινδύνου, γιατί οι γυναίκες έχετε 3 φορές αυξημένων κίνδυνων εμφάνισης του καρκίνου του θηροειδούς, αλλά από εκεί και πέρα έχουμε την παχυσαρκία, η οποία μπορεί να αναγνωριστεί σε πιο σπάνιες περιπτώσεις σε έναν οικογενειακό ιστορικό. Γιατί τριπλασιάζει τον παράγοντα κινδύνου το φύλο? Ακόμα δεν έγινε γνωστός ο λόγος, δηλαδή υπήρξαν διάφορες υποθέσεις ότι μπορεί να σχετίζεται με τα εστρογόνα και ούτω καθεξής. Δεν υφίσταται όμως αυτό. Οι γυναίκες όμως είστε και από τη φύση σας ευτυχώς άτομα τα οποία φροντίζετε περισσότερο και ψάχνετε περισσότερο το τι γίνεται, και ίσως και οι άντρες δεν είμαστε τόσο συνειδητοποιημένοι με το παραμικρό σύμπτωμα να πάμε στο γιατρό και να το ελέγξουμε. Μάλιστα. Εκστρατεία λοιπόν και από τον Πασικάφ για την ενημέρωση όλων μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ κοντά μας και για την ενημέρωση και που έχετε μοιραστεί μαζί μας τη δική σας προσωπική εμπειρία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε αμέσως.